Επόμενη στάση, Money Back. Σύνδεση με το αύριο. Θα τα πετούσατε? Δεν πετάμε πια τα χρησιμοποιημένα εισιτήρια, γιατί έχουν αξία. Τώρα μπορούμε να τα εξαργυρώνουμε στα καταστήματα με το σήμα Money Back και να πληρώνουμε λιγότερο για τις αγορές μας. Money Back, το σύστημα που επιστρέφει όλη την αξία των χρησιμοποιημένων εισιτηρίων. Είναι το μοναδικό σύστημα που εξαργυρώνει τα χρησιμοποιημένα εισιτήρια όλων των μέσων μαζικής μεταφοράς, επιστρέφοντας την αξία τους μέσω συμβεβλημένων επιχειρήσεων και καταστημάτων. Το Money Back συνδέει τους καταναλωτές με τις επιχειρήσεις και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Money Back, το μοναδικό σύστημα που φροντίζει την οικονομία, την κοινωνία, το περιβάλλον και τις επιχειρήσεις, ώστε να προχωρήσουμε με χαμόγελο. Δεν το πετάμε, έχει αξία. Εξαργυρώνοντας το εισιτήριο στα καταστήματα με το σήμα Money Back, πληρώνουμε λιγότερο για τις αγορές μας ή μετακινούμαστε δωρεάν. Money Back. Πρωτοποριακό. Καινοτόμο. Μοναδικό. Κοινωνικά ορθό. Περιβαλλοντικά ευαίσθητο. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στην εποχή Money Back. Θα χαρούμε πολύ να σας έχουμε μαζί μας.